Για τα όσα έγιναν χθες στο Κλεάνθης Βικελίδης, όπου ο Άρης για τρίτο συνεχόμενο εκτός έδρας παιχνίδι νίκησε με 1-0. Η Ξάνθη για τρίτο συνεχόμενο εκτός έδρας παιχνίδι ιτήθηκε με 1-0. Είχαμε πολλές γκρίνιες για τις αποφάσεις του διαιτητή, του κυρίου Τριτσόνη, ο οποίος μόλις είχε χρηστεί διεθνής 2 μέρες πριν. Στο φινάλε μάλιστα του μάτς, ο κ. Κόντης μίλησε για γεωμετρική πρόοδο, στην οποία δεν δίνονται στον Άρη πλέον πέναλτι. Είχαμε το πρώτο γκολ του Αμπρέου στο ελληνικό πρωτάθλημα, στην 8η κεφαλιά που επιχείρησε. Έχει κάνει μόνο 2 προσπάθειες χωρίς το κεφάλι, τελικές μέχρι τώρα στο πρωτάθλημα και οι 2 στο παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό. Είχαμε την αποβολή του Σουάνι, η οποία άφησε τους φιλοξενούμενους με 10 παίκτες για ένα ολόκληρο ημίχρονο και τελικά το γκολ λύτρωση ήρθε στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Όλα αυτά τώρα στην εικόνα. Ένα γκολ ειδικά αφιερωμένο από τον τρελό Ρουγανό. La gente, porque la verdad es muy lindo y emocionante jugar con este marco. Το πρώτο γκολ του Αμπρέου στο φετινό πρωτάθλημα χάρισε στον Άρη την τρίτη φετινή του νίκη μέσα στην έδρα του με το ίδιο σκορ, το αγαπημένο του 1-0. No, contento de ganar en casa y bueno, seguir con una mentalidad positiva y tratando de mejorar. Todos nosotros esperamos, ¿no? Porque es un jugador que tiene que marcar diferencia y hoy ha marcado. Ο Άρης επέστρεψε επιτυχίες μετά την ήττα στο Ολυμπιακό Στάδιο από τον Παναθηναϊκό, κερδίζοντας την Ξάνθη στο Κλεάνθης Βικελίδης. Η Ξάνθη έφυγε πέρσι με διπλό, όμως ήταν το μοναδικό της τρίποντο στις τελευταίες 9 αναμετρήσεις της στη Θεσσαλονίκη. O rival ha hecho un bloque muy bien defensivo, pero gracias a Dios en un momento justo conseguimos marcar un gol importante. Για τέταρτη φορά ο Γιάννης Ματζουράκης περνά το κατόφλι της ακριτικής ομάδας. Έκανε το τρίτο του ντεμπούτο με το αριστερό, καθώς στην τρίτη του θητεία πέρσι απολύθηκε μία εβδομάδα πριν ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Όταν κλείνει η αυλαία του παιχνιδιού με αυτόν τον τρόπο, εμείς φεύγουμε στεναχωρημένοι, γιατί θα ήταν μια ένεση ψυχολογική για μας και για τα νέα παιδιά εδώ πέρα που μπήκαν μέσα στην ομάδα. Πανέμορφη ατμόσφαιρα και κατάμεσο το Κλεάνθης Βικελίδης για ακόμα μια φορά. Ο Άρης υποδέχθηκε την Ξάνθη ημέρα Σάββατο για 5η φορά στα τελευταία 6 χρόνια. Με το καλημέρα οι γηπεδούχοι άρχισαν να απειλούν και να προειδοποιούν, με τον Κόκκι να στοχεί με το κεφάλι μετά τη σέντρα του Βραζιλιάνου Νέτο μόλις το δεύτερο λεπτό. Οι φιλοξενούμενοι απάντησαν στις προκλήσεις 5 λεπτά αργότερα, όμως το Πόι, το Ταϊντέρ δεν μπορούσαν να στείλουν την μπάλα στα δίχτυα με τον Σιφάκη και Ρονάλντο Γιάρο να σώζουν την ομάδα τους. Η ομάδα έχει δυνατότητες. Σίγουρα ο στόχος είναι η τετράδα και τα play-off. Από εκεί και πέρα, ό,τι καλύτερο έρθει, νομίζω ότι έχουμε τις δυνατότητες φέτος να το κυνηγήσουμε. Από εκεί και πέρα και για τα επόμενα 28 λεπτά ο Άρης είχε στριπτική κατοχή. Είχε την πρωτοβουλία, είχε επιβάλει ρυθμό, όμως η Ξάνθη μέσως τακτική κρατούσε χωρίς πρόβλημα τους κίτρινους μακριά από την περιοχή του Σπούρνινγκ. Επιτέλους ένα σουτ στο 36 ο Αράνο είπε να δοκιμάσει μετά από αρκετή ώρα για τον Άρη. Καλή προσπάθεια από τον Αργεντινό που δεν βρήκε στόχο. Η μεγαλύτερη ευκαιρία στο πρώτο ημίχρονο χάθηκε στο 41ο λεπτό από τον Αμπρέου, ο οποίος δεν μπόρεσε με το κεφάλι να ανοίξει το σκορ μετά από το συστημένο φάουλ του Γκρασιάν. Ο Άρης είχε κολλήσει το 0 και ο Βραζιλιάνος κεντρικός αμυντικός Ρονάλντο Γιάρο τραυματίστηκε σε μια σύγκρουση με το Σουάνι, με αποτέλεσμα να βγει εκτός παιχνιδιού και στη θέση του να περάσει ο Ρομπέρς. Πρωταγωνιστής ο Σουάνις και λίγο αργότερα που δέχτηκε δεύτερη κίτρινη κάρτα για κλωτσιά στον Ντάριο Φερνάντες και άφησε την Ξάνθη λίγο πριν φύγει το πρώτο μέρος με 10 ποδοσφαιριστές. Την πρώτη κίτρινη μου είπε ο διαιτητής ότι είναι σωστή, για τη δεύτερη έχω αμφιβολίες γιατί προσπαθεί να πάει στην μπάλα. Ο παίκτης μας απλά τσιμπάει την μπάλα ο παίκτης του Άρη. Δεν έχει πρόθεση νομίζω να χτυπήσει. Η αποβολή έγινε σε τέτοιο σημείο που μας έκοψε τα πόδια στην κυριολεξία. Αλλά από εκεί και πέρα θεωρώ ότι όλα τα παιδιά έκαναν μεγάλη προσπάθεια και ίσως να δικαιούμασταν κάτι από αυτό το παιχνίδι. Αλλά απ' την άλλη ο Άρης είχε τον πλήρη έλεγχο στο δεύτερο ημίχρονο κυρίως. Και όταν παίζει συνέχεια άμυνα, κάποια στιγμή, αν αδρανείς έστω και λίγο, θα την πατήσεις. Νομίζω ότι η απειρία μας στην κάρτα εκεί μας δυσκόλεψε πολύ. Παρ' όλα αυτά, πιστεύω ότι οι παίκτες μου
παίξαν καλά, είχαν καλό καταμερισμό και χώρου και προσπαθειών και κράτησαν αρκετά καλά και στο δεύτερο ημίχρονο με λιγότερους παίκτες. Το γήπεδο είχε γύρει. Στο μισόπλαιο γήπεδο λοιπόν οι Ακρίτες είχαν στηθεί άψογα. Είχαν ορθώσει τείχος, είχαν δώσει χώρο στον Άρη και ακόμα με αριθμητικό μειονέκτημα κρατούσαν άντα το 0. Αναγκαστήκαμε, δώσαμε χώρο στον Άρη. Νομίζω ότι το παιχνίδι το ελέγχαμε στο να πάρουμε το αποτέλεσμα. Αντικήσαμε στο τελευταίο λεπτό του αγώνα από την ικανότητα του Αμπρέου να σκοράρει στο κεφάλι. Πιστεύω στο επόμενο παιχνίδι να είμαστε πιο τυχεροί να πάρουμε στο τρίποντο. 8 λεπτά αργότερα ο Άρης έχασε μια μεγάλη ευκαιρία με το τακουνάκι του Κάμπορα, ύστερα από το γύρισμα του Αράνου να φεύγει μόλις out. Το τελευταίο σουτ έγινε από τον Φλάβιο, χωρίς όμως αυτό να βρει στόχο. Και ενώ το μάτς τελείωνε στις καθυστερήσεις, η πίεση του Άρη απέφερε καρπούς. Νέα σέντρα για τον Αμπρέου, η κεφαλιά πηγαίνει προς τα δίχτυα γκολ. Ο Άρης ανοίγει το σκορ στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων με μια έξυπνη κεφαλιά του Αμπρέου. Ο Άρης ζήτησε 3 πέναλτι, το πρώτο στο 52 όταν ο Κάλβο έπεσε στην περιοχή από μαρκάρισμα του Ταϊντέρ. Το δεύτερο στο 72 όταν ο Κάμπορα μονομάχησε στην περιοχή με το Βασιλακάκι. Και στο τρίτο στο 83 όταν ο Βάλας κράτησε τον Αμπρέο από τη φανέλα. Και στις τρεις περιπτώσεις ο διαιτητής Τριτσόνης υπεπέζεται προκαλώντας διαμαρτυρίες των γηπεδούχων. Βλέπουμε ότι σε κάθε αγώνα με γεωμετρική πρόοδο δεν μας δίνονται πέναλτι. Ήταν 1 την περασμένη Κυριακή, τώρα γίναν 2 ή 3. Την επόμενη νομίζω θα είναι 5. Δεν είναι συνθήκες αυτές. Εγώ πιστεύω ότι η ΚΕΔ και όλοι όσους περιβάλλουμε με εμπιστοσύνη πρέπει να τρέξουν και να δουν αυτά τα θέματα. Γιατί ο κόσμος που γεμίζει τα γήπεδα θεωρώ ότι προσβάλλεται από αυτές τις διαιτησίες. Νομίζω ότι κάποιοι πρέπει να το δουν σωστότερα το παιχνίδι. Είπαμε να μην μιλάμε, να μην δυναμητίζουμε το κλίμα, αλλά αυτή η ανοχή δεν μπορεί, έχει και όρια. Estamos aí tentando, estamos fazendo nosso jogo. Seguramente contra nós outros vão pitar sempre, mas não é normal que partido como esse, de 3 ocasiões, 2 penalti claro e não marcar. Επόμενο παιχνίδι για τον Άρη στην Κομοτηνή κόντρα στο Πανθρακικό με στόχο την τέταρτη νίκη στη σεζόν. Bueno, es un campo difícil y ellos jugando en casa seguramente se motivarán también a jugar con nosotros y bueno, es difícil porque ellos encima están necesitados de fútbol y tienen que sacar puntos en casa ya que fuera tienen muchos problemas. Entonces, bueno, nosotros ya nos esperamos un partido duro, de mucho contacto físico seguramente y de mucha pelea.